περνούσα, φίλε μου. Ήρεμα, παιδιά. Έχετε ένα σοου να τελειώσετε. Ω, έχεις δίκιο. Συγγνώμη, πού είχαμε μείνει? Κυρία Βατομούρου. Εντάξει, αυτό ήταν. Μουσική! Εκτός βέβαια αν έχετε καμιά αντίρρηση. Όχι, δεν με νοιάζει. Ξεκινήστε. Φύγαμε, παιδιά. Να έχεις μες στο νου σου πάντα το Θεό, στον δρόμο το σωστό να σ' οδηγεί. Θα μας γεμίζει φως, θάρρος και δύναμη και θα είναι ήρεμη η ζωή. Λοιπόν, Ω, ωραία τώρα. Α, ναι. εντάξει, αλλά γρήγορα. Η κυρία Βατομούρου έμαθε να μην